Λοιπόν, θα αρχίσουμε. Καλό απόγευμα. Θα μιλάμε και ελληνικά και αγγλικά, έτσι, σε αυτό το workshop, σε αυτό το εργαστήρι, το παιδαγωγικό εργαστήριο. Και όπως βλέπετε, ο τίτλος που επέλεξα για αυτό το workshop είναι Engaged Language Teaching through Art Exhibitions. Όπως θα πω και μετά, το Engaged Language Teaching, αυτό το Engaged, συνήθως, ή αν θέλετε, the best way to put it in Greek, είναι βιωματικό. Το βιωματικό. So, τι σημαίνει βιωματική διδασκαλία της γλώσσας. Έτσι. Όχι, δεν χρειάζεται να τα γράφετε. Εντάξει, τα ηχογραφώ και θα τα έχετε, θα υπάρχει πρόσβαση. Βιωματική λοιπόν διδασκαλία της γλώσσας μέσω καλλιτεχνικών εκθέσεων. Εκθέσεων εικαστικών έργων. Πρόκειται λοιπόν για μία case, για μία περίπτωση, για μία μελέτη, έτσι, περίπτωσης από το πρόγραμμά μας των ελληνικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο της Νέας Νότιας Ουαλίας. Και θα δείτε ακριβώς με ποια έννοια είναι μία μελέτη περίπτωσης. Όπως βλέπετε, εκεί αυτό το κεφάλι είναι το κεφάλι του Καζαντζάκη. Έτσι, είναι από την έκθεση την οποία θα σας παρουσιάσω και πάνω στην οποία εργάστηκα μαζί με τα παιδιά στο πλαίσιο ενός μαθήματος γλωσσικού και βεβαίως στο πλαίσιο, εδώ στο Πανεπιστήμιο, και βεβαίως στο πλαίσιο μιας συγκεκριμένης άσκησης αξιολόγησης των μαθητών. Ο καλλιτέχνης, τα έργα του οποίου βρίσκονταν στην έκθεση, ήταν μια ατομική έκθεση του Ούρεση Τοντόροβιτς, ο οποίος είναι φίλος και αναπληρωτής καθηγητής δυτικής τέχνης, ιστορίας της δυτικής τέχνης, στο Πανεπιστήμιο του Μακάο. Και η έκθεση ήταν αφιερωμένη στην πνευματική αναζήτηση του Καζαντζάκη. Εδώ σας έχω το leaflet, έτσι, τον κατάλογο της έκθεσης. Θα σας τον δώσω γιατί σας χρειάζεται σαν υλικό, έτσι, γιατί θα αναλύσουμε πολλά πράγματα και από μέσα από εκεί, τα οποία δεν έχω βάλει στο PowerPoint. Let's see now the background of this whole thing. And basically the background is a student assignment. It's a student assignment in the unit of Modern Greek A. Έτσι, είναι επίπεδο αρχαρίων. Το επίπεδο των αρχαρίων έχει εδώ δύο μαθήματα. Το Modern Greek A και το Modern Greek B. Αυτό λοιπόν είναι το Modern Greek A. Ήμασταν πάρα πολύ ευτυχείς φέτος, γιατί είχαμε 23 μαθητές. 23 φοιτητές που πήρανε τα